Για βγάζει αγόρι, για βγάζει. Πω, μιλάμε. Ερίο, Καλό πράγμα, μαλάκα. Τώρα κεφάλι που έχει. Για να δω μουτράκια. Πω. Αετός. Σε παραγκαλιά να χορέψουμε ταγκό. Έτσι, αντιθεί ο φίλος μου από την Άξο. Κοίτα τα πουλάκια, σε έκανα και αυτή τη σέμα μωρή. Έτσι, καíme. Κοίτα το λουρί. Πάρα και το πούλμαλα, κοίτα εδώ. Αμέ. Κοίτα εδώ και του βάλει και τη γυναίκα του μετά. Δεν σε πιάσει νύχια. Κοίτα εδώ πίπα. Φιλικιά. Φιλικιά είναι γαϊδούρα όμως. Αρσενικός και θηλυκός. Σι. Κοίτα λέμε που έχει. Τέσσερις. 5. Η μία είναι πίπα. Πέσω μαλάκα. Η μία είναι πίπα. Και να τσιματεύσει τα πράγματα. Το ATV. Bye προς το παρόν. Λοιπόν, εδώ ήταν 4,5. 3 πριν και 2 τώρα 5. Πάμε με ένα καφεδάκι να κάνουμε ένα κολατσιό. Και μετά συνεχίζουμε να βαέσει και όλες αυτές χωρίς να χτυπήσει ακόμα ο Χρήστος. Πού να βαέσει και τι έχει να γίνει. Εκεί να δεις τι έχει να γίνει. Εκεί να δεις τι έχει να γίνει. Λοιπόν, Say bye.